Παλιώτισσες και Βολιώτες, το 2014 μου εμπιστευτήκατε για πρώτη φορά το μέλλον της πόλης. Από τότε μέχρι σήμερα κάναμε πολλά μαζί. Δημιουργήσαμε ένα Βόλο πρότυπο για όλη την Ελλάδα. Στις 8 του Οκτώβρη καλείστε να αποφασίσετε και πάλι για το μέλλον της πόλης μας. Τον Βόλο όπως εσείς τον ονειρεύεστε, όπως εσείς τον επιθυμείτε. Φίλες και φίλοι, ήρθε η ώρα της αλήθειας, η ώρα της επιλογής. Μην πιστεύετε σε ψεύτικες υποσχέσεις. Σκοπός τους είναι να γυρίσουν τον Βόλο στη μιζέρια, την αβεβαιότητα, το τέλμα. Η σημερινή Δημοτική Αρχή αποτελεί εγγύηση που οδηγεί στο μέλλον. Εμείς δέρνουμε, δεν κοιτάμε όπως η αστυνομία και έχω καιρό να δώσω, ξέρετε, κανένα χαστούκι. Σε μια πόλη χωρίς διακρίσεις και αποκλεισμούς. Τι είσαι εσύ και σε παίρνουνε, ρε! Για να μην τρελαθώ κιόλας! Ο μη εξαφανισμένος πρόεδρος του Τοπικού Συμβουλίου. Δεν είσαι, ρε! Για γένια είσαι! Άξε τώρα! Δεν γίνεται να μιλάει αυτόν.